Καλημέρα σε όλους. Ναι, μιλάω σήμερα ελληνικά και όχι μόνο σήμερα, αυτές τις 2 μέρες θα μιλήσω ελληνικά. Να σας πω λίγα λόγια γιατί μιλάω ελληνικά, γιατί βλέπετε αυτό το βίντεο και γιατί έχω accent. Ντρέπομαι πάρα πολύ. Λίγα λόγια, επειδή ξέρω ότι μήπως έχετε πολλές ερωτήσεις. Είμαι από την Ουκρανία, αλλά κάπως το έγινε ότι ήρθα στην Ελλάδα 5 χρόνια πριν και αποφάσισα να μείνω εκεί. Οπότε έμαθα γλώσσα, πήγα και σε πανεπιστήμιο, έχω σπουδάσει στο Πάντιο, οπότε ναι, άμα είστε από εκεί, hello. Ναι, και απλά πήγα διακοπές, απλά για σουκού με μία φίλη μου που είναι μαζί μου στην Ισπανία για Εράσμους και μιλάει ελληνικά και αποφάσισα γιατί όχι. Ήθελα να κάνω vlog, ποτέ δεν το έκανα στα ελληνικά και έκανα για μένα τέτοιο, πώς λέγεται, challenge, ναι. Να κάνω vlog στα ελληνικά. Οπότε σας εύχομαι μία ευχάριστη... Ξέχασα τη λέξη. Εντάξει, δεν πειράζει. Το όνομά μου ποτέ δεν γράφουν σωστά. Σήμερα είμαι Ατισλόφ. Μ' αρέσει Ατισλόφ. Ξέρετε τι θέλω να σας πω, ότι πρώτη φορά παίρνω Starbucks στο αεροδρόμιο και δεν είναι overpriced εδώ. Τύπου πλήρωσα για αυτό το 4 ευρώ και για αυτό το 2 ευρώ είναι ένα κρουασάν, αλλά τύπου και στο κανονικό Starbucks κοστίζει τόσο. Πώς το έγινε ότι έφτασες νωρίτερα? Δεν ξέρω, πες μου το... Πώς το έγινε? Δεν έχω ιδέα, το πάτησα. Hello. Με τη βαλίτσα αυτή είναι, κοίτα! Έχουμε αλλάξει και φτάσαμε σε ένα πανεπιστήμιο που είχα επιλογή να πάω για Εράσμους, αλλά τελικά πήγα Μάλαγα. Επειδή νόμιζα ότι η Μαγιόρκα είναι κάτι μικρό, κάτι πολύ μικρό. Μαγιόρκα είναι ή Μαγιόρκα ή Μαγιόρκα. Η Μαγιόρκα είναι πολύ μικρή τότε, αλλά δεν είναι. Οπότε τώρα σκέφτομαι μήπως επόμενο χρόνο θα πάω Μαγιόρκα για Εράσμους, γιατί όχι, είναι πολύ όμορφο. Τελικά πήραμε λεωφορείο και ήρθαμε σε μια μικρή πόλη, λέγεται, ναι, παραλική πόλη, λέγεται Port de Sóller. Ακόμα κολυμπάνε όλοι και εμείς έτσι ήρθαμε. Εδώ μεταξύ, όταν κοιτάξαμε καιρός, ήταν full με αέρας, χωρίς ήλιο. Και τι έχουμε? Συννεφιά. Ναι, και δεν πήραμε καλοκαιρινά ρούχα. Τύπου τέτοια πήραμε. Αλλά είναι τόσο τέλειο. Ηρεμία. Απλά ηρεμία.
Φτάσαμε σπίτι και πρώτο πράγμα που κάναμε, παραγγείλαμε πίτσα. Καλή μας όρεξη και τα λέμε αύριο. Εδώ. Τι ωραία μέρα σήμερα. Ένα πολύ ωραίο life hack που μπορώ να σας δώσω άμα ταξιδεύετε μόνο με backpack είναι να παίρνετε όλα σε μικρά. Πήρα όλα. Πήρα και cream και παίρνω όλα σε μικρά. Εντάξει, μόνο αυτό δεν έχω στο μικρό, οπότε by the way. Το καλύτερο SPF που μπορείτε να βρείτε και μυρίζει τέλεια. Day 2. Είμαστε σήμερα λίγο λίγο και τώρα βρήκαμε ένα brunch καφέ. Πάμε να κοιτάξουμε. Όλοι λένε ότι είναι τέλειο, το καλύτερο στη Μαϊόρκα, οπότε πάμε και εμείς να δοκιμάσουμε, γιατί όχι. Ο καιρός είναι πάλι τέλειος. Ωραία, εμείς πάλι πήραμε ένα λεωφορείο, αλλά ήρθαμε τώρα να δούμε άλλη Μαϊόρκα, λίγο στα βουνά και ο δρόμος ήταν χάλια. Εγώ ζαλίζομαι πάρα πολύ τώρα. Εντάξει, ο δρόμος είναι καλά. Καλή, δρόμος. Καλός. Ο δρόμος είναι καλός. Απλά ζαλίζομαι επειδή είμαστε στα βουνά και πήγαμε έτσι. Και ήρθαμε, λέγεται, πώς λέγεται? Ντέια. Λέγεται Ντέια. Πάμε να κοιτάξουμε τι έχει εδώ, αλλά είναι πολύ όμορφο, φαίνεται πολύ όμορφο. Α, focus, πού είναι focus? Κάπου έφυγε focus. Hello. Βρήκαμε τι γάλα? Ναι. Γάλα. Βρήκαμε το γάλα που μπορείς να πάρεις μαζί σου άμα πας κάπου. Είναι σαν κρέμα φαίνεται. Τι τέλεια ιδέα. Πώς ξεκινάω να μιλήσω, λέω ότι πήραμε λεωφορείο. Πάλι πήραμε λεωφορείο και ήρθαμε σε μία άλλη πόλη που λέγεται Βαλντεμόσα. Βαλντεμόσα. Εδώ λέει ότι είναι λίγο πιο μεγάλη πόλη, οπότε έχει λίγο ζωή. Οπότε σκέφτομαι και να φάμε εδώ. Έχει και εστιατόρια και τώρα πάμε απλά κάνουμε βόλτα. Να σας δείξω κάτι. Of course. Μόλις τώρα μάθαμε ότι αυτά τα ισπαντρίλια, αυτά τα παπούτσια είναι από εδώ. Από Καταλούνια γενικά, αλλά ναι, είναι ισπανικά. Τι ωραία, εδώ πουλάνε παντού. Κοιτάξτε, έχουν και μαγνητάκια. Τι τέλεια είναι. Δεν το ήξερα, αλλά το φόρεσα. Είχα ισπανδρίλια. Τι ωραία εδώ ρούχα. Βλέπετε πως ήμουνα χτες και προχτές και πως είμαι σήμερα. Αυτό να σας πω γιατί. Επειδή ξυπνήσαμε σήμερα 8 παρα 10. 8 παρα 10. Καταλαβαίνετε? Εμείς όχι ακόμα. Τι έγινε με Focus πάλι? Πού είσαι Focus? Α, εδώ είσαι. Πήραμε το πρωινό μας. Σήμερα δεν είμαστε σαν χτες.
όλα χρήματα φύγανε χτες για το πρωινό μας. Οπότε σήμερα είμαστε φοιτήτριες. Ακριβώς, ναι. Και τι κάνουμε, πάμε να πάρουμε λεωφορείο και πάμε σε μια παραλία. Φαίνεται πολύ ωραία. Γι' αυτό ξυπνήσαμε τόσο νωρίς, επειδή οι λεωφορεία εδώ πάνε όπως να είναι. Και τι ήθελα να πω. Ότι έχουμε ακόμα 20 λεπτά μέχρι λεωφορείο και φτάσαμε ήδη. Οπότε μπορούσαμε να κοιμηθούμε 20 λεπτά παραπάνω. Αυτά. Have a nice day. Άμα καταλάβαμε, εδώ μένουνε high class. Κοιτάξτε, εκεί είναι και Bentley. Οπότε θα δούμε. Πάμε για χρήματα που μυρίζουν με χρήματα. Πάμε. Θα βρούμε. Τελείωσε memory στην κάμερά μου, οπότε τελευταίο βίντεο βγάζουμε από Μαγιόρκα. Πες μου, σου άρεσε? Ωραία ήταν, εσένα? Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ και εγώ δεν περίμενα τόσο ωραία, ναι. Εγώ έχω να πω ότι δεν περίμενα να έχει τόσο ωραίες παραλίες. Και παραλίες και είναι τόσο διαφορετική για μένα. Ήταν η Μαγιόρκα τύπου μόνο για πάρτι και τέτοια stuff, τύπου Ήμπιτσα. Κάτι τέτοιο περίμενα, αλλά που είχε και παραλίες, είχε και ωραία βουνά. Ναι, είχε και το βουνό το ωραίο, το βουνίσιο, είχε και το παραλία, έτσι, όμορφα, ησυχία. Ναι, πολύ calm. Ναι. Οπότε, μήπως μία μέρα θα έρθουμε, αλλά για πάρτι. Ναι. Καλοκαίρι, να κάνουμε και μπάνιο. Ναι, για event, αυτό, να κάνουμε και μπάνιο. Όντως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε. Πιστεύω δεν πεθαίνατε από τα λάθη μου που έκανα. Όχι, δεν είναι πολύ καλά. Αλλά ναι, ήταν πολύ ωραία εμπειρία για μένα. Καλά το έκανα. Ναι, και δεν ξέρω τι πρέπει να πω. Πατήστε like, κάντε follow, άμα σας άρεσε και άμα θα πάρω τώρα... επειδή δεν έχω κανένας που μιλάει ελληνικά στο YouTube. Άμα σας αρέσει τέτοιο, να κάνω περισσότερα vlogs στα ελληνικά. Μήπως. Comment. Ναι, comment. Αυτό. Comment. Βάλτε comment ότι θέλετε περισσότερα βίντεο στα ελληνικά. Bye bye!